Νάντια Μαριανέλη, οφθαλμίατρο. Μα πώς και δεν έχουμε ειδωθεί, γιατί δεν έχετε ανέβει στο καρδιολογικό να πιούμε ένα καφέ? Εσείς ποιο πανεπιστήμιο έχετε βγάλει? Μιλάνο. Α, πάω πολύ συχνά στο Μιλάνο. Στο πανεπιστήμιο. Όχι στη Μάρτο Ναπολεόνα για ψώνια. Καθίστε. Αλλά δεν νομίζω ότι είχατε. Καθίστε, παρακαλώ. Ας καθίσω όμως. Έτσι είναι πιο εύκολο να σπάσουμε το πάγο, γιατρέ Ο μου. πάγος έχει σπάσει, έχει ήδη γίνει θρύψαλα. Έχω 2 χειρουργία και μετά είμαι ελεύθερος. Τι κάνεις το βράδυ? Κοιτάξτε το κόκκινο φως. Ναι. Εστιάστε καλά. Εστιάζω. Εστιάστε. Ναι, έχω εστιάσει. Εστιάστε. Έχω ήδη εστιάσει. Το βλέπετε το κόκκινο φως? Ποιο κόκκινο φως? Καλά, κατάλαβα. Έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε μαζί. Πώς θα έχουν χαλάσει αυτά τα μηχανήματα, δεν στηρούν καθόλου, το έχω διαλύσει στο νοσοκομείο. Ξέρεις τι σκεφτόμουν όταν ήρθα η πρώτη φορά εδώ να χτενίσω τη μαμά σου? Τι ωραίο σπίτι είναι αυτό. Τι συμβαίνει? Μεγαλώσαμε τόσο διαφορετικά, Δημήτρη. Εσύ ένα Βασιλόπουλο και εγώ ένα χαμίνι από την Νάπολη. Γιατί είσαι μαζί μου? Τι ερώτηση είναι αυτή? Μας χωρίζουνε τόσα πολλά. Και όσο για σένα ένα τελευταίο. Με λένε Δημήτρη Παπασταύρου του Αντωνίου. Και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Πολύ σύντομα. Ma Dimitri, ti prego! Dimitri! Cos'è questa storia del figlio, del padre, del fratello? Me lo vuoi dire che cos'è? Σύνερτε, σε παρακαλώ, μίλα ελληνικά, δεν καταλαβαίνω. Γιατί μου κατέστρεψες τη ζωή. Δεν το ήθελα, Πάολα, δεν το ήθελα. Μια φορά μου την έσωσες, δεν θυμάσαι. Τώρα μου την πήρες πίσω. Με σκότωσες, Τιό. Με σκότωσες. Αλλά πατσίσαμε. Δεν σου χρωστάω πια τίποτα. Τι ωραία ήρθες χτες το βράδυ. Α, γι' αυτό με ξύπνησες. Άντε και σου λέω στις 3 να πάω να κοιμηθώ τώρα. Μη κάνεις την εξυπνούλα, Έφη. Τι έκανες con Φίλιππο εχθές? Con Φίλιππο, και σαν τι σε νοιάζει τι κάνω εγώ με τον Φίλιππο. Συγγενής μου είναι. Μπα, και τον προστατεύεις από μένα. Πες το μας και αυτό τώρα. Η Μέρη τα ξέρει όλα αυτά. Τι λες, παιδάκι μου? Η Μέρη είναι μέρα νύχτα πάνω στη θεία. Μα πόρκα μιζέρια, που βρέθηκε τώρα αυτή η θεία? Πεπί, υπάρχει άλλος. Άλλος? Ποιος άλλος? Δεν είμαστε καλά. Και με αυτόν τον Φίλιππο στον ναύπλιο δεν έγινε τίποτα? Con Filippo δεν έγινε niente τίποτα. Στορκίζομαι στον Αποστόλη. Πέπι μου, σε ευχαριστώ. Δεν μου λες, εκτός από το Απόστολο που είναι δικό μου και τον Ακυλέα που είναι της Έφης, ποιον θέλεις να πάρουμε μαζί μας? Δεν παίζω, κορίτσια, τους καλύτερους πήρατε. Ναι, βλέπεις, δεν ξέραμε ότι θα έρθεις και βιαστήκαμε. Τέλος πάντων. Φέρουμε εκείνον με τον μπλε και τον άλλον τον ψηλό με το λευκό. Πήγα στο μαγαζί να αγοράσω ένα φουστάνι. Και εκεί που το δοκίμασα, τη σπάσανε τα νερά. Σε πήρα τηλέφωνο, αλλά δεν απαντούσες. Και τι να έκανα? Πήρα το Μάκη. Ευτυχώς που ήταν εκεί κοντά. Δεν λες? Να σε καλά, βρε Πέπι μου, να σε καλά. Και ο Μάκης. Αυτός κυρίως. Και πού σε έρε μαζί σου και κάνει ένα σιδερόλωστό. Τι λες, κοριτσάκι μου? Τρελάθηκες, μπαμπίνα μία? Εγώ να κυνηγήσω τον Απόστολο. Η Πέπη δεν κυνηγάει τους άντρες. Αυτοί τι κυνηγάνε. Και τι θα κάνουμε, παιδάκι μου? Θα τον αφήσουμε έτσι το μυχό? Λοιπόν, συγκεντρώσου και άκουσέ με. Βγάλε όσες φωτογραφίες μπορείς με το κινητό σου και θα στο κανονίσω εγώ, τον αλήτη. Πέπι, θέλω να σου μιλήσω. Αν μου προτείνεις αυτό που περιμένα από χρόνια, θα σου πω sí. Θα σου κάτσω. Έλα τώρα, ρε Πέπι, σοβαρέψου. Μα το ξέρεις ότι το σοβαρά δεν είναι το φόρτε μου. Εσύ πώς είσαι? Μια χαρά. Oh, Βούλα, il tuo bambino è bellissimo. Λες να κρατιέμαι όταν θα μεγαλώσει. Για πόσο μιλάς? 15 χρόνια. Θα τον αναλάβεις νωρίς, Δεν πρέπει να έχει καλές βάσεις το παιδί. Πέπι. Ήρεμα, βάζει ήρεμα. Allora, le κοπελιές, τι κάνουμε. Έλα ρε Πέπι, πού είσαι? Μόλις τώρα μπόρεσα και τελείωσα, τι να κάνω. Να σου πω, το ξέρεις ότι ο Μάκη είναι εδώ? Ο Μάκης, πού? Είναι από εκεί, με ένα άλλον. Σε είδε? Όχι. Sì, θα το σκεφτεί για να το αρνεί. Αρνηθεί. Grazie. Καλημέρα σας. Μην μου πεις ότι ήταν αυτό που σε χτύπησε. Ναι. Che famiglia ήταν αυτά, καλέ? Να με νομίζουν πεθαμένο. Non lo so più. Τώρα, αυτοί νομίζουν ότι εσύ πέτανες ή κάνουν ότι νομίζουν ότι εσύ είσαι μόρτο? Ψάχνουν.
να βρουν την άκρη. Και φυσικά το χρυσάφι μου. Νύχτωσε, signor dottore. Δεν μπορώ άλλο να ράβω. Έχω κλείσει και το μαγαζί μου, δεν έρχεται κόσμο. Ξέρεις πόσα έχω κάσει σήμερα. Αλλά πώς να περιμένω κόσμο, αφού από momento σε momento περιμένουμε το καπιτάνο. Αργεί ο Κατσαντώνης. Ναι, ήρθε ο καπιτάνο, αλλά βρέχει κιόλα. Τώρα θα μπει μέσα στο σπίτι με τα τσαρούκια μες στη λάσπη και θα μου κάνει το σπίτι ένα στάβλο. Φάτε Lasciatemi guai se mi mettono le mani addosso! Lasciatemi in pace! Voglio Takir! Φάτε την! Άιντε κρινιό, σηκώ μη κάθεσαι, ο άντρας σου σε περιμένει.